Ναι, γεια σας παιδιά, Zero One Show εδώ και σήμερα θα κολλήσω! Λοιπόν, σήμερα θέλω να συζητήσουμε για τα πράγματα του Pokemon Go. Λοιπόν, περιμένετε λίγο να βάλω και τα ακουστικά μου. Oh yeah, τώρα είμαι φοβερός. Και ναι, για τα πράγματα του Pokemon Go. Υπάρχουν και θετικά και αρνητικά όμως. Ένα θετικό που ξέρω είναι ότι... Όχι, περιμένετε λίγο. Όταν ήμουν μικρός δεν έβλεπα καθόλου Pokemon Go και ούτε θα ξαναδώ επειδή είναι μια βλακεία και μισή. Αλλά άμα θέλετε να παίξουμε Pokemon Go, γράψτε μου στα comments. Εντάξει. Ναι, να μου γράψετε στα comments. Ναι, να μου γράψετε στα comments. Να μου γράψετε στα comments. Μια διακοπή. Επιστρέψαμε και γράψτε μου στα comments άμα θέλετε να παίξουμε Pokemon Go. Και θα πούμε για τα θετικά του... Γίτσας μου. Για τα θετικά και τα αρνητικά του Pokemon Go. Ένα θετικό είναι ότι κάποιοι δεν έβγαιναν καθόλου από τα σπίτια τους και δεν έβγαιναν καθόλου από τα σπίτια τους και μόλις βγήκε αυτή η εφαρμογή την κατέβασαν σχεδόν όλοι. What the fuck? Τι στο καλό γίνεται? Ναι, στο καλό. Επίσης, γιατί το έβγαλαν. Αλλά, άλλο ένα θετικό είναι ότι άμα περπατάς κάνει καλό για τα πόδια σου. Yay! Να δούμε τώρα τα θετικά. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Το πρώτο είναι ότι αυτοί που το έβγαλαν το Pokemon Go, αυτό το παιχνίδι, σχεδόν κάθε μέρα παίρνουν ή 5 εκατομμύρια ή 5.000 την ημέρα. Μα την ημέρα! Φανταστείτε πόσο πλούσιοι θα είναι. It's a fucked up. What the fuck? Άλλο αρνητικό είναι ότι κάποιοι είναι αφηρημένοι, εντελώς αφηρημένοι στην οθόνη, περπατάνε δηλαδή και τα μάτια τους είναι στην οθόνη και δεν έχουμε πάρει χαμπάρι τίποτα ότι κάποιοι έχουν σκοτωθεί με το Pokemon Go. Δεν πρόσεχαν καθόλου. Κάποιες τις γυναίκες μάλωναν για ένα Pokemon. Για ένα Pokemon μάλωσαν 3 γυναίκες. What the fuck? Τι στο καλό γίνεται ρε? Καλά, συγγνώμη που βρίζω. Θα το κόψω λίγο, εντάξει. Περιμένετε λίγο να πιω νερό. Όχι, να μην περιμένετε. Να δείτε. Ωραία, ήπια. Ναι. Και κάτι άλλο. Είδα στο Facebook, όχι το δικό μου, της μάνας μου, της μαμάς μου, είδα ότι ένας ήταν στο Pokemon Go και έπεσε στη θάλασσα. Ένας χοντρός ήταν με το Pokemon Go και έπεσε στη θάλασσα ειλικρινά. Δεν έβλεπε καθόλου, πήγε να πιάσει
Pokemon και έπεσε μέσα στη θάλασσα. Τι βλάκες. Αλλά αυτό ήταν νομίζω το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, μία εγγραφή στο κανάλι μου για να με υποστηρίξετε και τα λέμε σε ένα ακόμα βίντεο. Γεια σας!